Γεια σας παιδιά και καλώς ορίσατε στο Around the World. Σήμερα έχει everyday vlog από τη δουλειά του θείου μου με το φορτηγό. Έχει δικιά του εταιρεία και θα την βρείτε στο link που θα βάλω κάτω στην περιγραφή. Κλείνουμε πόρτα, βάζουμε ζώνη και επιβιβαζόμαστε. Έπειτα κάνουμε μία μικρή στάση στο περίπτερο για να πάρουμε προμήθειες. Η διαδρομή ήταν απλά μαγευτική, όπως δηλαδή και η θέα των βουνών. Σταματήσαμε φυσικά στο φανάρι και έπειτα βρήκαμε ένα τεράστιο κτήμα όπως βλέπετε στα δεξιά μας. Φτάνουμε στις αποθήκες του ΑΒ Βασιλόπουλου. Εδώ δυστυχώς θα έπρεπε να κρύψω το logo διότι θα φάω copyright όπως καταλαβαίνετε. Σιγά σιγά θα ξεκινήσει και το ξεφόρτωμα, όπως μπορείτε να δείτε στον καθρέφτη εδώ πέρα. Εντάξει, δεν θα πω τίποτα για τη γεωκαιρία που μας βρήκε. Και αυτό το άσπρο φορτηγό είναι δικό μας. Όπως ακούτε ξεφορτώνουνε και εγώ να βρούμε μέσα γιατί Φεβρουάριος λένε έχει ζεστάνει ο καιρός, αλλά εγώ λέω ακόμα έχει αρκετό κρύο. Εκεί μέσα γίνεται το ξεφόρτωμα όπως βλέπετε και η θέα της επιστροφής ήταν απίστευτη διότι είχε και το ηλιοβασίλεμα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.